φώτα. Με το ζόρι ανοίγεις αφού σου σπάω τα αυτιά. Κι όταν είπα άνοιξε την έλεγα για την καρδιά. Άνοιξε την, σου λέω και ανοίγεις την πόρτα. Άνοιξε μου, φωνάζω πρώτους βρίσκουν τα φώτα. Με το ζόρι ανοίγεις αφού σου σπάω τα αυτιά. Κι όταν είπα άνοιξε την έλεγα για την καρδιά. Τώρα βρισκόμαστε μόνοι μας μες στο χώρο. Μας απομόνωσε η μουσική, το θείο δώρο. Το φλόρο που μιλάει στην τηλεόραση κλείσε. Δεν το κατάλαβες ακόμα πως σου λέει πως να είσαι, κάτσε κάτω. Αν όχι θα σε κάνω εγώ. Εσύ δεν ξέρεις πως είναι, μα έχω έναν τρόπο γι' αυτό. Έχω ένα όπλο γι' αυτό. Γι' αυτό με κυνηγάνε όλοι. Όταν το χρησιμοποιώ τότε αντιστρέφω την πόλη. Τώρα που νοιάζονται όλοι για το πως και το γιατί. Στους πρώτους απαντάω έτσι και στους άλλους επειδή προφανώς δεν βγάζουν νόημα, με θεωρούν τρελό. Και εκεί είναι που ποντάρω τώρα και τους προκαλώ. Βγαίνω για μάχη, στο χέρι που κρατούσα στυλό. Βάζω το νέο μου όπλο που έφτιαχνα από καιρό. Είναι μια ένεση που έχει μέσα τις δύο δόσεις. Και έχει τον τρόπο να σε κάνει αυτό που ακούς να εμπεδώσει. Πρώτο χτύπημα και φεύγει ακριβώς στην καρδιά. Μέσα σου βάζω αισθήματα που είναι αληθινά. Μην αντιστέκεσαι, το μίσος θα φύγει και δεν σε έλειωσε. Μα είμαστε ακόμα στη μέση, το πρώτο τέλειωσε. Τώρα σε έχω στο χέρι για αυτό πως νιώθεις. Είναι ανώφελο να σε ρωτάω, δεν το έχεις. Υπομονή, σε λίγο ο κόσμος σου θα αλλάξει. Το δεύτερο μου χτύπημα γίνεται πράξη. Παίρνω την ένεση, στοχεύω στο μυαλό σου. Μη με φοβάσαι, το κάνω για το καλό σου. Σου ρίχνω σκέψεις και χάνεις τον έλεγχό σου. Πρώτη φορά ενεργοποιείται ο εγκέφαλός σου. Τώρα σκέφτεσαι, κρίνεις, πονάς. Τώρα νιώθεις, αισθάνεσαι, αγαπάς. Τώρα ο κόσμος αλλάζει μέσα από σένα. Το σχέδιό μου μπαίνει στα επιτυχημένα.